Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Τώρα, να υπενθυμίσω για μία ακόμη φορά ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει αν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ποιος είναι αυτός ή ποια που σε παρακολουθεί στα κρυφά και δεν μπορεί, γιατί μάλλον δεν μπορεί να σε ξεπεράσει? Για να δούμε τι θα δούμε. Επιλέγετε αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως εδώ να έχουμε αποκαλύψεις. Λοιπόν, μάλιστα. Και όντως εδώ έχουμε θέματα, δηλαδή υπάρχει κάποια υπάρχει που ζηλεύει, που νιώθει ανταγωνιστικά, που τη μία σκέφτεται ότι θέλει να έρθει να ξεκαθαρίσετε, την άλλη λέει άσε καλύτερα, μία έτσι περίεργη φάση, τουλάχιστον εδώ στις πρώτες αυτές καρτούλες. Θα συνεχίσουμε βέβαια. Λοιπόν, εδώ, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Πιθανότατα ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα. Και εδώ έχουμε μία κάρτα, η οποία είναι πάρα πολύ ευχάριστη, έτσι, έχει πολύ θετικές ενέργειες. Και είναι η κάρτα της χαράς, της καλοπέρασης, της διασκέδασης. Δείχνει πολλές φορές έτσι, το βαθύτερο δέσιμο που μπορεί να έχουμε με κάποιους ανθρώπους. Είτε σε φιλικό επίπεδο, είτε σε θέμα σε επίπεδο σχέσεων, είτε ακόμα και με την οικογένειά μας. Βέβαια, μια και εδώ έχουμε ερωτικό άνοιγμα σήμερα, μπορεί να δηλώνει η κάρτα ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί νιώθετε πολύ έντονα συναισθήματα για κάποιον άνθρωπο, αλλά ως τριάρι μπορεί να μας, ως τριάρι μπορεί να μας κρύβει και το ερωτικό τρίγωνο, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε. Τι θα δούμε. Αυτοκράτορας κρυός εδώ. Να το πάλι το σπαθάκι. Τυχαίο, δεν νομίζω. Και ταιριάζει πολύ ωραία με τον αυτοκράτορα, γιατί ο αυτοκράτορας μπροστά βάζει τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Να πιω μια γουλίτσα νεράκι, συγχωρέστε με, γιατί ο λαιμός μου δεν είναι καλά. Λοιπόν, για να δούμε. Θα με αφήσει να κάνω το βίντεο ή όχι? Τι λες τώρα? Η επανάσταση του αυτοκράτορα το λέω αυτό εγώ εδώ. Ακόλουθος κούπα.
Λέτε να αρρώστησα με αυτές τις ανατροπές του καιρού. Τι ανατροπές ζούμε και τι καταστροφές έγιναν. Και πόσο στεναχωριέμαι για τους ανθρώπους που ασχολούνται τέλος πάντων με καλλιέργειες και έπαθαν οι άνθρωποι τόσες ζημιές. Για να δούμε. Παιδιά, τον έχετε διαλύσει τον αυτοκράτορα ή την αυτοκράτηρα. Και καλά τους έχετε κάνει, γιατί εδώ έχουμε περίεργες ιστορίες, έτσι. Λοιπόν, το ερωτικό τρίγωνο εγώ θα συνεχίσω να το λέω, γιατί το θεωρώ, έχω και δεύτερο τριάρι εδώ και επειδή δεν πιστεύω στο τυχαίο, να τα μεταφέρουμε όλα, να φαίνονται λίγο καλύτερα, ορίστε εκεί. Λοιπόν, δεν πιστεύω στο τυχαίο, σε καμία των περιπτώσεων, να έχουμε δεύτερο τριάρι και τα προβλήματα που βλέπω εδώ με παραπέμπουν ναι σε ένα ερωτικό τρίγωνο. Ότι δεν σας έχει ξεχάσει, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, έτσι, το είδαμε και αμέσως, όπως επίσης και το ότι μπορεί να σας παρακολουθεί στα κρυφά και αυτό το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό, γιατί ένας αυτοκράτορας, ναι, θέλει να ελέγχει τα πάντα βεβαίως, εννοείται. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που σίγουρα έχει πάρα πολύ μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του ή για τον εαυτό της. Μπορεί να είναι ένστολος, ένστολοι ή να ασχολούνται με επαγγέλματα που έχουν να κάνουν με τον νόμο, με την τάξη, όλα αυτά. Όχι μόνο βέβαια, έτσι, όχι μόνο. Απλώς επειδή ο αυτοκράτορας εκπροσωπεί τον νόμο, είναι το αρχέτυπο του πατέρα εδώ, το νόμο, τα όρια κλπ. Γι' αυτό πολύ συχνά επιλέγει και τέτοια επαγγέλματα. Προσπαθεί λοιπόν να κρατήσει ισορροπίες ανάμεσα στη λογική και στο συναίσθημα. Προσπαθεί πάρα πολύ εδώ, γιατί έχουμε αφενός έναν άσο σπαθί, αλλά έχουμε αφετέρου έναν ακόλουθο κούπα. Και σίγουρα το συναίσθημα πάει μπροστά από ό,τι βλέπω. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, που είναι ένας πολύ δυναμικός άνθρωπος, τουλάχιστον αυτήν την εικόνα δίνει στον κόσμο γύρω του, παρόλα αυτά, εδώ κάπως φαίνεται να έχει λυγίσει με τη δική σας, αναφορικά με τη δική σας ερωτική ιστορία, γιατί ίσως για πρώτη φορά στη ζωή του ή στη ζωή της έχουν νιώσει ήττα. Και όπως καταλαβαίνετε, αυτό για έναν αυτοκράτορα είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να τους συμβεί. Αλλά όπως το λέω πάρα πολλές φορές, και αυτή είναι η αλήθεια, αυτό μας έχει διδάξει και η ζωή, όση δύναμη και αν νομίζεις ότι έχεις, και ακόμα και να την έχεις δηλαδή, μπροστά στον έρωτα έχουν λυγίσει ακόμα και τα σίδερα. Και κάπως έτσι λοιπόν φαίνεται εδώ και έχει νιώσει πολύ μεγάλη ήττα που κάτι δεν μπορεί να πάει καλά ανάμεσά σας, έτσι όπως το επιθυμεί τουλάχιστον. Προβληματίζεται πάρα πολύ γι' αυτό, βρίσκεται μπροστά σε δύσκολες αποφάσεις, που πραγματικά είναι σαν να ακροβατεί πάνω σε ένα τεντωμένο σκηνή. Και αυτό φυσικά εννοείται ότι τον ή την δυσκολεύει απεριόριστα. Ξέρει ότι χρειάζεται να κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια για να μπορέσετε να είστε μαζί, και επειδή εδώ η τελευταία καρτούλα που έχω ανοίξει είναι διφορούμενη, μπορεί δηλαδή να είναι πολύ θετική ή όχι θετική, γι' αυτό εννοείται ότι θα ανοίξω μια διευκρινιστική κάρτα. Για να δούμε τι θα γίνει τελικά. Μάλιστα. Να την εκεί ανατροπή ξανά. Ωραία.
Τις τελευταίες μέρες έχουμε ανατροπές, έτσι, δεν έχουμε παράπονο. Εδώ η καρτούλα αυτή είναι το 6 μπαστούνι και η κάρτα για την οποία ήθελα διευκρίνηση είναι το 6 σπαθί. Εδώ λοιπόν τα δύο εξάρια, που τα εξάρια στην ταρό προσπαθούν να φέρουν αρμονία, ισορροπία, όλα αυτά τα ωραία, είναι κάτι το οποίο το φέρνει πάρα πολύ. Αυτή είναι η ενέργεια που φέρει το 6 σπαθί. Γι' αυτό είναι και το πιο καλό σπαθί που έχουμε. Γιατί εκτός των ισορροπιών και της αρμονίας που φέρνει και αποκατάσταση μέσα στη σκέψη μας. Δηλαδή, αυτός ο αυτοκράτορας ή η αυτοκράτηρα κάποια στιγμή, σύμφωνα με τις κάρτες που έχω εδώ, έγιναν όλα μέσα τους μαλλιά κουβάρια. Το 6 σπαθί φέρνει διάβγεια. Φέρνει, έτσι βρίσκω την άκρη του νήματος και μπορώ πολύ πιο εύκολα να πάρω αποφάσεις. Και η απόφαση που παίρνει αυτός ο άνθρωπος για εσάς είναι ότι θέλει να επιστρέψει κοντά σας. Να αποκατασταθεί η σχέση σας, βέβαια μέσα σε όλον αυτόν τον εγωισμό και που ποτέ δεν πρόκειται να σας μαρτυρήσει όλα αυτά που σας λέω, αλίμονο, θα εμφανιστεί ως ήρωας και νικητής πάλι, έτσι. Μην φανταστείτε ότι θα γυρίσει όπως είναι εδώ η κάρτα της ήττας, σε καμία των περιπτώσεων, γιατί θα προτιμούσε να μην γυρίσει ποτέ. Προετοιμάζει το έδαφος και δεν το βλέπω να αργεί και πολύ βέβαια, να ξέρετε, γιατί τα μπαστούνια πάντοτε είναι κάρτες οι οποίες θέλουν γρήγορες εξελίξεις, δεν αντέχουν την αναμονή και όλα αυτά, οπότε θεωρώ ότι θα είναι και κάτι το οποίο θα γίνει αρκετά σύντομα. Και φυσικά εννοείται σε όποιον και σε όποιον από εσάς το επιθυμεί, εγώ το εύχομαι ολόψυχα, γιατί εδώ υπάρχει και συναίσθημα και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, και συναίσθημα υπάρχει και πάθος υπάρχει. Τώρα, για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι είναι ερωτικό τρίγωνο, για κάποιους μπορεί να μην ισχύει, πάντως σίγουρα δεν είναι και η πιο εύκολη εντός ή εκτός εισαγωγικών σχέση με όλες αυτές τις κάρτες που είδαμε εδώ, αλλά φαίνεται ότι τελικά σας περιμένει ένα ευτυχισμένο τέλος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε, ποια είναι αυτός, αυτοί που σε παρακολουθούν στα κρυφά. Εντάξει, πετάχτηκε πολύ δυναμικά αυτή η καρτούλα που είναι ο τρελός, μια πολύ αγαπημένη κάρτα, που ξέρετε για κάποιους από εσάς είναι ένα πολύ ωραίο μήνυμα που λέει μήπως έχει έρθει η στιγμή να κάνεις κάτι επαναστατικό στη ζωή σου, εντός ή εκτός εισαγωγικών, δηλαδή μήπως πρέπει να σκεφτείς έξω από το κουτί, αυτό που λένε να φύγεις από τη ζώνη ασφαλείας σου. Κάποιες φορές ο τρελός έρχεται και προειδοποιεί ότι πρόσεξε, γιατί αυτό που πας να κάνεις είναι ρίσκο. Αλλά κάποιες άλλες φορές προτρέπει ακριβώς για το αντίθετο. Τώρα θα μου πείτε εσείς τι θα κάνετε και έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ πάντοτε είμαι της άποψης και σας το λέω εδώ πάρα πολλές φορές ότι το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να ακούτε το ένστικτό σας. Να ακολουθείτε το δρόμο της καρδιάς σας, γιατί αυτή δεν θα σας προδώσει ποτέ. Θα σας οδηγήσει εκεί που πρέπει να πάτε. Και πάρα πολύ ωραία και σας το εύχομαι ολόψυχα το καινούριο ξεκίνημα. Σε ό,τι και αν αυτό αφορά, έτσι. Wow, αυτοκράτηρα παιδιά. Δική σας καρτούλα. Κάρτα βάσης που σημαίνει ότι
Παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί έτσι πραγματικά όμως αγαπάτε πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο. Η αγάπη αυτή είναι πραγματική, είναι βαθιά, έχει απόλυτη ειλικρίνεια. Είναι αυτό που λέμε καμιά φορά όταν δεν μπορούμε να είμαστε με κάποιον άνθρωπο μαζί και λέμε δεν με νοιάζει. Να είναι καλά εκεί που είναι κι ας είμαστε μακριά. Πάρα πολύ μεγάλη αγάπη, πολύ αγάπη, εδώ έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας και στη θετική μορφή το αρχέτυπο της μητέρας είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να μας συμβεί στη ζωή μας σε μία συντροφική σχέση. Για να δούμε, υπάρχει αντιστοιχεία και από την άλλη πλευρά. Υπάρχει και δεν υπάρχει. Τι έγινε ρε παιδιά, όλους τους υπότες ανοίξαμε εδώ για σας. Και βασιλιά, δεν είμαστε καλά. 4 φιγούρες, υπότης κούπα, υπότης παθή, υπότης πεντάκτηνο, βασιλιάς πεντάκτηνο, μάλιστα. Οκ, ένας πανικός εδώ γίνεται. Θα πάτε σε κανένα πάρτι, μήπως. Πιθανότατα. Να πάτε σε κάποιο πάρτι και να περιτριγυριστείτε από πάρα πολλούς άντρες ή αντίστοιχα οι κύριοι της παρέας από πάρα πολλές κοπέλες και να μην ξέρετε ποιον να διαλέξετε και τι να κάνετε. Από την άλλη, επειδή έχουμε την αυτοκράτηρα εδώ, λέω να κρατήσουμε μόνο τον βασιλιά πεντάκτηνο και τους υπόλοιπους, όλους τους υπότες, να τους εκλάβουμε ως κατάσταση. Φυσικά, επειδή θα δίνω και τα χαρακτηριστικά, μπορεί εσείς να επιλέξετε κάποιον άλλον, έτσι. Ξεκινάμε με 3 κάρτες που δηλώνουν πρόβλημα. Ερωτικό τρίγωνο, κατ' επιλογή εργένησα και έχω φύγει, έχω αποχωρήσει από τη σχέση. Για πιθανότατα για κάποιον από αυτούς τους 2 λόγους ή για κάποιον άλλο λόγο. Το θέμα είναι λοιπόν ότι υπότης κούπα, ιχθύς, τρυφερός, ρομαντικός, ευαίσθητος, συναίσθημα. Και μάλιστα σε μία, μπορώ να το πω και υπερβολική έκφραση του συναισθήματος, καθώς επίσης και κυκλοθυμικότητα. Τη μία δηλαδή τρελά ερωτευμένος ή ερωτευμένη και την άλλη μπορεί μια θλίψη, μια έτσι κατάσταση περίεργη. Υπότης παθή. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων. Εδώ έχουμε μπροστά τη λογική, έχουμε έναν εξαιρετικά ευφυή άνθρωπο, ο οποίος όμως είναι και πολύ αναμπουμπούλας. Δηλαδή, έρχεται στη ζωή ενός ανθρώπου, την αναστατώνει, είναι και προκλητικός με την έννοια του ότι του αρέσει πάρα πολύ να μπαίνει σε αντιπαραθέσεις λεκτικές, γιατί ξέρει πολύ καλά ότι είναι πάρα πολύ έξυπνος και ότι μπορεί πολύ εύκολα να τα βγάλει πέρα στις λεκτικές αντιπαραθέσεις, οπότε είναι μία συμπεριφορά που κάνει. Είναι πάντως, έχει πολύ ψηλές ενέργειες και γι' αυτό το λόγο μπορεί να σημαίνει και πολύ έντονη πίεση και στρες. Με τον υπότι πεντάκτηνο εδώ Παρθένος πέφτουν οι ενέργειες εντελώς. Μπορώ να σας πω, πιο πολύ δεν γίνεται, γιατί είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες που έχουμε. Έχει τεράστια υπομονή και επιμονή βέβαια από την άλλη. Όπως και να το κάνουμε, ο κάθε ένας από τους 3 έχει εντελώς έτσι, διαφορετικά στοιχεία, θετικά και αρνητικά. Και εδώ έχουμε έναν πιο προσγειωμένο άνθρωπο, που μπορεί να είναι όμως και ψυχοβγάλτης όπως κοινώς λέγεται, γιατί πολύ αργεί να πάρει αποφάσεις. Όταν τις πάρει όμως, να ξέρετε ότι μετά είναι απολύτως σταθερός. Και αν θέλετε έρχεται να το επιβεβαιώσει αυτό και ο βασιλιάς πεντάκτηνο,
γιατί Ταύρος, δεν θυμάμαι αν το είπα, γιατί είναι ο πιο σταθερός βασιλιάς, ο βασιλιάς Πεντάκτηνο. Και μάλιστα είναι και ο άνθρωπος ο οποίος δεν φεύγει από μία σχέση. Για να δούμε ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ με εσάς. Μάλιστα, ζήλιες έχουμε και βασίλισσα Πεντάκτηνο έχουμε. Οκ, και νέα σπαθή έχουμε. Λοιπόν, θεωρώ δεδομένο ότι δεν σας έχει ξεπεράσει, ούτε κατά διάνοια δηλαδή, με όλες αυτές τις κάρτες και ιδιαιτέρως εδώ, με το 9 σπαθί, σε καμία περίπτωση δεν σας έχει ξεπεράσει. Το να σας παρακολουθεί και αυτό το θεωρώ πιθανό, παρόλο που δεν το έχω ξεκάθαρο. Εδώ με το 5 μπαστούνι θεωρώ ότι ζηλεύει πάρα πολύ. Τώρα, μπορεί ανάμεσά σας να υπάρχει μία γυναίκα. Μπορεί όμως να είστε κι εσείς εδώ αυτή η βασίλισσα Πεντάκτηνο. Ένας άνθρωπος απολύτως προσγειωμένος, σταθερός, συνεπής, με πραγματικό νιάξιμο και αγάπη για τους ανθρώπους της. Για να δούμε, θα δούμε κάποια εξέλιξη, γιατί προς το παρόν δεν έχω. Δηλαδή, εντάξει, απαντήσεις έχουμε πάρει. Είστε αξεπέραστες και αξεπέραστοι. Σε αυτό έχουμε πάρει απάντηση το 100%. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν έχετε να περιμένετε. Εδώ έχουμε το διάβολο και έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρού. Έχουμε και τα 3 ζώδια της γης, παιδιά. Πολύ γειωμένο. Πολύ γη σε αυτό το άνοιγμα, στο δεύτερο άνοιγμα. Τώρα, να σας πω ότι αφενός δεν έχετε να περιμένετε κάτι ως εξέλιξη, επιστροφή ή κάτι αντίστοιχο. Αυτό όμως που είναι το σίγουρο είναι ότι δεν σας έχει ξεπεράσει και δεν πρόκειται να σας ξεπεράσει, γιατί εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα και η μεγάλη αρκάνα πάντοτε έχει πολύ πιο δυνατές ενέργειες. Δεν μιλά δηλαδή για μια στιγμιαία κατάσταση. Και φυσικά και αιμονικός ή αιμονική μπορεί να είναι μαζί σας, μπορεί να σας σκέφτεται 24 ώρες το 24ωρο, γιατί άλλωστε το είδαμε και εδώ με το 9 σπαθί ότι τις νύχτες βασανίζεται και δεν κοιμάται. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι δεν έχω να συμπληρώσω κάτι παραπάνω, εκτός από το ότι ούτε σας ξεπέρασε ούτε θα σας ξεπεράσει ποτέ. Έτσι, αυτό το θεωρώ δεδομένο. Τώρα, από εκεί και πέρα, υπάρχουν ανάμεσά σας αυτά τα εμπόδια που εσείς τα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Εμείς ενδεικτικά εδώ έχουμε 2 και προς το παρόν δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια αλλαγή ανάμεσά σας. Και βέβαια εδώ και με το 5 μπαστούνι το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό, όπως σας είπα, και να σας παρακολουθεί. Δηλαδή, αν έχει τρόπο να μαθαίνει τι κάνετε, είτε μέσω social media είτε από κοινούς γνωστούς που έχετε, να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι το μαθαίνει. Κατά τα λοιπά, κίνηση δεν έχουμε. Αυτά και για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε, όπα, μου φύγαν όλες οι καρτούλες, λοιπόν πάμε να δούμε ποιος πια δεν σε ξεπέρασε ποτέ και σε παρακολουθεί στα κρυφά, για να δούμε. Όπα. Κάτι θέλει να μας πει εδώ υπότις Πεντάκτηνο. Παρθένος εδώ. Πετάχτηκε
Και έχουμε και το 15 παιδιά, είναι δική σας καρτούλα εδώ, είναι η κάρτα βάσης. Μια εξαιρετική κάρτα βέβαια, που αναφέρεται σε οικογένεια, σε οικογενειακές συγκεντρώσεις, φυσικά και σε πάρα πολύ καλά οικονομικά. Τώρα βεβαίως εδώ μπορεί να σημαίνει το εξής, να δηλώνει το εξής, γιατί είναι η κάρτα βάσης και η κάρτα βάσης πάντοτε, τέλος πάντων, υπερβολή, δεν πρέπει ποτέ να είμαστε απόλυτοι. Συνήθως η κάρτα βάσης δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Και είναι πολύ λοιπόν πιθανό να παρακολουθείτε το άνοιγμα γιατί σας ενδιαφέρει κάποιος άνθρωπος που τον νιώθετε ή την νιώθετε ότι είναι η οικογένειά σας. Σίγουρα υπάρχουν μεταξύ σας διαφορές μεγάλες και καταστάσεις που δεν είναι συμβατές μεταξύ σας. Υπάρχει όμως και πολύ αγάπη ρε παιδιά, αυτοκράτηρα. Πολύ αγάπη όμως. Αχ, πάλι ερωτικό τρίγωνο έχουμε. Αυτές τις μέρες έχουμε τρελαθεί με τα ερωτικά τρίγωνα. Τι γίνεται? Τι γίνεται? Και ζήλιες έχουμε. Καλά, ότι δεν σας έχει ξεπεράσει, σας το δηλώνω απερίφραστα. Δεν. Μάλιστα. Έχετε να περιμένετε πολύ σύντομα, άμεσα, εντός της εβδομάδος, επικοινωνία ή κάποιο μήνυμα ή είδηση, κάτι να μάθετε από κάποιον άλλον άνθρωπο για το συγκεκριμένο πρόσωπο. Κανονικά είναι απευθείας η επικοινωνία αυτή. Βέβαια εδώ παρεμβάλλεται μία αρχιέρεια, η οποία αρχιέρεια αναφέρεται σε ψέματα, σε μυστικά, σε κρυμμένες καταστάσεις. Είναι ύποπτη κάρτα εδώ. Δεν ξέρω αν στη ζωή του ανθρώπου αυτού, αν αναφερόμαστε σε άντρα, υπάρχει μία γυναίκα η οποία πραγματικά ασκεί πάρα πολύ αρνητική επιρροή σε αυτόν τον άνθρωπο. Μπορεί να τον εκβιάζει συναισθηματικά, μπορεί οτιδήποτε. Το θέμα είναι ότι εδώ έχουμε πάρα πολύ έντονο το στοιχείο του πάθους, παιδιά. Έχουμε αυτόν τον καταπληκτικό άσο μπαστούνι, ο οποίος είναι έτσι μαζί με το 8 μπαστούνι, εντάξει. Μπορώ να σας πω και ερωτική συνέβρεση ότι θα έχετε. Λοιπόν, θα δούμε βέβαια, θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες. Πρίγκιπας σπαθί. Υπότης, καλά, whatever. Εδώ λέγεται πρίγκιπας. Δίδυμη εδώ. Έχουμε το ζώδιο των διδύμων. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη, το ζώδιο της Παρθένου. Έχουμε και μερικά ζώδια. Λοιπόν, για να δούμε. Μάλιστα, βλέπετε εδώ τι γίνεται, έτσι. Έχει τελειώσει μια μάχη. Τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά. Ναι, οκ. Λοιπόν, μία τελευταία καρτούλα και μετά σας λέω τη δική σας ιστορία. Μάλιστα. 7 σπαθί. Οκ. Οπότε, για πάμε να συνοψίσουμε εδώ να δούμε τι γίνεται. Μία σχέση ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, εσάς δηλαδή και τον άλλον άνθρωπο, που δεν είστε συμβατοί μεταξύ σας, δηλαδή μεταξύ σας υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφορές. Μπορεί να είναι διαφορά ηλικίας, μπορεί να είναι διαφορά εθνικότητας, μπορεί να είναι διαφορά θρησκείας, μπορεί να είναι σε άλλη χώρα, 1000 μπορεί, εντάξει. Και υπάρχει και μία κάρτα που μπορεί να υποδεικνύει το ερωτικό τρίγωνο. Τώρα, σίγουρα δεν σας έχει ξεπεράσει και δεν πρόκειται να σας ξεπεράσει με τις κάρτες που βλέπω εδώ. Ζηλεύει πάρα πολύ, προσπαθεί με κάθε τρόπο που μπορεί να μαθαίνει τι κάνετε, πώς το κάνετε και όλα αυτά. Και πάνω που
βρίσκει το θάρρος, ας το πούμε έτσι, μαζεύει τις δυνάμεις του ή τις δυνάμεις της, ούτως ώστε να κάνει κίνηση, να στείλει μήνυμα, να πάρει τηλέφωνο και να ζητήσει και συνάντηση, όχι απλά να στείλει ένα μήνυμα «Γεια σου, τι κάνεις», έτσι, να ζητήσει και συνάντηση, γιατί υπάρχει πολύ έντονο το ερωτικό στοιχείο στο άνοιγμά σας, όμως παρεβάλλεται μία γυναίκα, η οποία αυτή η γυναίκα δεν παίζει και πολύ θετικό ρόλο, όπως σας είπα. Μπορεί, έτσι, δεν είναι κατά ανάγκη όλοι ότι είναι παντρεμένη, ας πούμε, μπορεί να είναι μητέρα, δεν ξέρω. Μία γυναίκα με πολύ πολύ έντονη επιρροή, επίδραση σε αυτόν τον άνθρωπο. Και πάνω λοιπόν που ετοιμάζεται να επικοινωνήσει μαζί σας, μπαίνει ένα τεράστιο φρένο. Βλέπετε πως έρχεται εδώ αυτός ο υπότης, έτσι. Έτοιμο πόλεμος. Εκεί, μην τολμήσεις γιατί σε έσφαξα. Κάπως έτσι. Εδώ η αρχιέρεια του λέει. Το συναίσθημα το έχουμε δει, δηλαδή σίγουρο είναι ότι ό,τι ζήσατε μεταξύ σας ήταν πολύ δυνατό και το συναίσθημα πολύ ψηλά. Γι' αυτό κιόλας εξακολουθεί να νιώθει πράγματα για εσάς και να μην μπορεί να σας ξεπεράσει. Το θέμα όμως είναι ότι νιώθει πολύ έντονο το συναίσθημα αυτό της ήττας, της απόλυτης ήττας μπορώ να σας πω, πολύ έντονο είναι. Δεν μπορεί να το σηκώσει αυτό με έναν τρόπο και ίσως και εκείνος ή εκείνη να σας έχουν πει ψέματα. Έχω δύο κάρτες, καλά πέραν της γυναίκας, έτσι που είπαμε ότι είναι αυτή η μυστήρια, αλλά και εδώ έχω την κάρτα η οποία αναφέρεται σε ψέματα, σε εξαπατήσεις, οπότε μπορεί να σας έχει πει ψέματα ή αν όχι ψέματα, μπορεί να σας έχει κρύψει πράγματα. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο μπορώ να σας πω ότι καλύτερα που δεν θα μπορέσει να ολοκληρώσει αυτό που θέλει και να έρθει πάλι κοντά σας, γιατί μπαίνει το εμπόδιο που είδαμε. Αν είναι όντως ένας άνθρωπος που λέει ψέματα, δεν αλλάζει, δεν θα αλλάξει. Οπότε για ποιο λόγο θα πρέπει εσείς να υποστείτε αυτή την ταλαιπωρία. Νομίζω ότι την έχετε ήδη περάσει μια φορά. Είμαι σίγουρη ότι αναπτύξατε συναισθήματα και μάλιστα και βαθιά συναισθήματα. Το βλέπω από την κάρτα βάση σας και πραγματικά θεωρώ ότι δεν σας αξίζει. Αν αυτό σας έτσι καλύπτει, να ξέρετε ότι ούτε σας ξεπέρασε, ούτε θα σας ξεπεράσει ποτέ. Εντάξει, το σημάδι σας θα μείνει ανεξίτηλο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.